Άνθρωπο κοντά μου, τον Τάσο τον Καλαφάτη. Γεια σου Τάσο μου, να είσαι καλά. Να πω καλή στα διαδρομία, γιατί τελείωσες το πάντιο πρόσφατα και είσαι μόλις 23 χρονών. Οικονομικό πάντιο. Οικονομικό πάντιο, ναι. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Τώρα και εμείς χαιρόμαστε για τη δική σου υποψηφιότητα. Με στη χαρά είμαστε γενικά. Το θέμα ποιο είναι όμως, ότι έχουμε έναν νέο άνθρωπο κοντά μας, ο οποίος αποφάσισε για χύψη λόγους να κατέβει 23 χρονών, το ξαναλέω, στην τοπική αυτοδιοίκηση, στο Δήμο του Πειραιά και με βάση βέβαια τα πράγματα του Καλλικράτη και τις καταστάσεις. Έτσι, στο διευρυμένο αυτό Δήμο του Πειραιά. Πώς και αυτή η απόφαση, Τάσο μου? Με τα κοινά ήθελα να ασχοληθώ ανέκαθεν. Ασχολούμαι εκ στο Πανεπιστήμιο, είμαι πρόεδρος του Συλλόγου Φοιτητών του Παντίου. Είμαι καμινιώτης, κατεβαίνω στο διαμέρισμα εδώ των Καμινίων, της παλιάς Κοκκινιάς και θέλουμε να δούμε κάτι καινούριο. Κουράστηκε ο κόσμος και προσπαθούμε να βάλουμε ένα νέο στίγμα με τον εαυτό μας. Ο κόσμος κουράστηκε. Εσύ έχεις την όρεξη να κάνεις πράγματα διαφορετικά από αυτά που κούρασαν τον κόσμο. Δηλαδή να κάνεις το ακριβώς αντίθετο από ό,τι κάνανε οι κουρασμένοι που κούρασαν τον κόσμο. Ευελπιστώ, εδώ σε θέλω. Ευελπιστώ ότι με την παρουσία μέχρι και τις εκλογές. Το σημαντικό είναι μετά. Όλος ο κόσμος πηγαίνει, χαιρετιώνται, αγαπιώνται. Το θέμα είναι μετά. Και ο Γιάννης ο Μίχας έχει βάλει ένα στίχημα προσωπικό να καθαρίσει τον Πειραιά από πολλά, όχι από τη βρώμα μόνο. Και από τα οικονομικά. Από τη βρώμα και από τη βρώμα. Από τη βρώμα και από τη βρώμα. Εντός και εκτός εισαγωγικών. Ακριβώς. Εμείς προσπαθούμε αυτό το πράγμα. Την άλλη με τον εκλογό να είμαστε εδώ. Θα τρέξεις, θα περπατήσεις, θα λιώσεις παπούτσια. Θα λιώσω γιατί έχουμε την εμπειρία από το Πανεπιστήμιο. Ήμασταν συνδικαλιστές του Πανεπιστήμιου και θέλουμε εδώ πέρα την γειτονιά μας, γιατί την περιοχή μας πονάμε. Τα Καμίνια, μια περιοχή Καμίνια, όχι πολύ. Πολύ υποβαθμισμένη. Όχι αναβαθμισμένη, το είπες καλύτερα. Υποβαθμισμένη. Ακριβώς. Και ο Μίχας έχει δώσει ιδιαίτερη σημασία σε αυτό. Και εμείς προσπαθούμε να δώσουμε ένα καλό μήνυμα, όχι μόνο στον κόσμο, να μας εμπιστευτεί ο κόσμος, γιατί ο κόσμος έχει κουραστεί. Ωραία. Θέλω να αφήσει αυτά τα πολιτικά, πώς να σου το πω, το πολιτικό λόγο στην άκρη και να μου πεις ως νέος άνθρωπος ένα όραμά σου για τα Καμίνια και για τον Πειραιά. Ένα όραμα πραγματοποιήσιμο, ένα όραμα διαφορετικό, ένα όραμα νέου ανθρώπου. Να μην υπάρχει πια αυτό το τραγούδι που λέει φτωχολογιά μα και πείνα κάτω στα Καμίνια και να κάνουμε τα Καμίνια καθαρά. Είναι ένα όραμα το οποίο είναι τίποτα, το πιο απλό. Ο θείος μου έχει μαγαζί 35 χρόνια και μου λέει 35 χρόνια το πράγμα. Βρωμάει ο τόπος. Το οποίο αναρωτιέσαι και εσύ γιατί δεν καθαρίζει. Ναι, ρε παιδιά, λες και είμαστε τίποτα δύσκολο. Να πάρουμε που λέει ο λόγος μια σκούπα. Όλοι. Να το κάνουμε. Και τόσο δύσκολο είναι. Θέλουμε να κάνουμε το πιο απλό. Να καθαρίσουμε τον Πειραιά. Δεν είναι τόσο δύσκολο. Δηλαδή, μπορεί να κάνεις και καμπάνια, πάρτε όλοι μια σκούπα μια μέρα, ναι, και βγείτε στον δρόμο. Ναι. Ήδη το έχουμε στο μυαλό μας και είναι κάτι το οποίο θέλουμε τους νέους ακόμα να το κάνουμε εδώ στα Καμίνια και άλλους νέους υποψηφίους διαμερισματικούς. Να πάρουμε μια σκούπα για την πλάκα. Ή μια φορά τη βδομάδα, ναι, καθαρίστε το πεζοδρόμιο. Το κεντρικό δρόμο. Το πεζοδρόμιο σας. Ναι. Είναι τόσο απλό και δεν το κάνει κανείς. Λόγια μεγάλα, κουραστήκαμε. Πάμε να κάνουμε αυτό. Είναι το πιο απλό πράγμα. Τίποτα άλλο. Αυτό είναι το όραμά μας, να καθαρίσουμε την περιοχή. Λοιπόν, χαίρομαι που αρθρώνεις αυτό το λόγο. Που όταν σου ρίξα την πάσα, γυάλισε λίγο το μάτι σου. Τα πήρες λίγο στο κρανίο με τους πολιτικούς παλιούς. Ναι, έχουμε. Τσαντίστηκες. Και μου έδειξες ότι δεν είσαι φυσικασμένος, γιατί στην αρχή πήγα να δω τι έχω εδώ πέρα. Λέω πάλι ένα πολιτικό αυριανό του ιδίου. Τότε καταστραφήκαμε. Καταστράφηκε το σύστημα. Δηλαδή, αν αυτή η γενιά βγει όπως είναι, η δική σου γενιά βγει όπως ήταν η προηγούμενη, καταστραφήκαμε. Φοβάμαι ότι θα φτάσουμε σε λύματα 100%, όχι 17 τώρα που πάει. Θα καταστραφεί τελείως. Καλή επιτυχία. Σε ευχαριστώ πάρα πολύ. Να σε καλά, Σταύρο. Τάσο.